Έναν αναπάντεχο μπέλα φαίνεται ότι έχει βρει ο Άδωνης Γεωργιάδης από μια κυρία υπουργού. Μια γυναίκα με ψευδόνυμο Αχ Κούλα, που ακολουθεί πιστά τον Υπουργό Υγείας στο Twitter, έχει στήσει μια χιουμοριστική διαδικτυακή σχέση μαζί του, διατυμπανίζοντας ότι είναι το στεφάνι του. Μάλιστα έχει αναρτήσει και το προσκλητήριο του γάμου τους, που υποτίθεται ότι έγινε τον Οκτώβριο του 2013. Ο Άδωνης Γεωργιάδης, που είναι μεγάλος φαν των social media και δεν κλείνει την πόρτα σε κανέναν από τους 35.725 followers του, καμιά φορά μπαίνει στον πειρασμό να απαντήσει στις αναρτήσεις της κυρίας Υπουργού. Συγγνώμη, μου ξέφυγε κακιά λέξη προηγουμένως. Συγχωρεμένη, για πρώτη και τελευταία φορά. Ο Άδωνης Γεωργιάδης έχει στο Twitter ένα κανονικό προφίλ με τη φωτογραφία του. Το πρόσωπο όμως της κυρίας Υπουργού κρύβεται πίσω από την Daisy Duck, προκειμένου να μπορεί άνετα να τρολάρει στο Twitter. Στη γλώσσα του διαδικτύου, τρόλερ είναι κάποιος με εικονικό προφίλ που θέλει να κάνει παρατηρήσεις και να χώνεται στα σχόλια των άλλων. Πάντως η Κούλα δεν διστάζει ακόμη να διάσει τον αγαπημένο της, στον οποίο έχει δώσει το δικό της ψευδόνυμο. Τιγρακό, αν σε ξανακούσω να φωνάζεις, θα σου πιάσω τη γλώσσα και θα σου τη βάλω φιωγκάκι στο τσουλούφι. Εδώ είναι σπίτι, όχι γήπεδο, ακούς? Σε πλένω, σε καθαρίζω, σε σιδερώνω και ορίστε το ευχαριστώ. Η σύζυγος του Υπουργού Υγείας, Ευγενία Μανολίδου, μάλλον δεν υδρώνει από την ανταγωνίστριά της, η οποία σχεδόν καθημερινά εκφράζει την αγάπη της στον υποτιθέμενο άντρα της και δηλώνει κυρία του σπιτιού του. Να ανοίξεις και εσύ νοσοκομείο με το όνομά σου. Γενικό Νοσοκομείο Αθηνών Άδωνης Γεωργιάδης. Πάω να βρω φουστάνι για τα εγγένεια. Όσο για τον Άδωνη Γεωργιάδη, αντιμετωπίζει με χιούμορ το τρολάρισμα της Κούλας και τουιτάρει καθημερινά, ακόμη και από το κινητό του, απαντώντας πολύ συχνά σε όσους τον ακολουθούν.